Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη 11 Δεκεμβρίου του 2024. Παίρνουμε μηνύματα διάφορα, προσπαθούμε να αφουγκραστούμε τις αγωνίες των διαφόρων ανθρώπων, φίλων, Ελλήνων, Ελληνίδων που επικοινωνούν μαζί μας. Καταλαβαίνω πραγματικά και εγώ ότι τις ανησυχίες που εκφράζει ο κόσμος, αλλά δεν θα έλεγα ότι χρειάζεται περισσότερο περίσκεψη σε αυτήν την στιγμή παρά να γίνουν κάποιες κινήσεις οι οποίες ίσως να μη φέρουν και αποτέλεσμα. Ενώ περίσκεψη να κατανοήσουμε τι συμβαίνει στη χώρα, τι συμβαίνει στον κόσμο και από εκεί και μετά να προσπαθήσουμε οι πολίτες να διεκδικήσουμε το ρόλο που δικαιούμαστε για αυτή τη χώρα. Νομίζω ότι είναι άδικο να αποφασίζουν άλλη μια δράκα ανθρώπων, συγκεκριμένες οικογένειες που λιμένονται τη χώρα, να αποφασίζουν για μας, για το μέλλον των παιδιών και των απογόνων μας, για το μέλλον αυτής της χώρας. Είναι άδικο. Πρέπει να αποκατασταθεί ένας τρόπος συμμετοχής όλων των πολιτών σε όλα τα ζητήματα, σε τοπικό, περιφερειακό αλλά και σε εθνικό επίπεδο. Εν πάση περιπτώσει, αυτό θα ήθελα να το πω γιατί με προβλημάτισε μια κυρία που με πήρε σήμερα και προσπάθησε και αυτή να εκφράσει την αγωνία της για την πορεία του τόπου. Οφείλω να πω, ξέρετε, έχουμε ασκήσει σκληρή κριτική στην κυβέρνηση και στον Υπουργό Εξωτερικών, τον κύριο Γεραπετρίτη. Οφείλω όμως να πω ότι η κίνησή του να καλέσει τους πολιτικούς αρχηγούς και να τους ενημερώσει για την πορεία των εθνικών μας θεμάτων και ιδιαίτερα για τις πρωτοβουλίες που λαμβάνει ο ίδιος για την εξωτερική μας πολιτική, ότι αυτό είναι σημαντικό. Πιστεύω ότι είναι ένα θετικό βήμα, διότι οι πολιτικοί αρχηγοί, εάν και εφόσον αντιλαμβάνονται σωστά το ρόλο τους, θα έθεσαν σκληρά ερωτήματα σε αυτές τις συναντήσεις και θα πήραν και κάποιες απαντήσεις και αναλόγως θα δούμε πώς θα συμπεριφερθούν από τούδε και στο εξής. Ελπίζω να ρώτησαν στον κύριο Γεραπετρίτη τι έγινε εκείνο το βράδυ στην Κάσο, γιατί πληθαίνουν τα δημοσιεύματα και οι πληροφορίες ότι τελικά η κυβέρνηση Κυπριακής Δημοκρατίας και οι αρμόδιες αρχές προβληματίζονται για τις προθέσεις της Αθήνας σε σχέση με αυτό το έργο, ενώ την ηλεκτρική διασύνδεση, και δεν υπογράφουν τα χαρτιά που πρέπει, με βάση τα οποία εάν τελικώς δεν κατασκευαστεί το έργο θα πληρώσει και η Ελλάδα και η Ελληνική Δημοκρατία και η Κυπριακή Δημοκρατία θα πληρώσουν, και η Κύπρος θα πληρώσει δυσανάλογο τίμημα και χωρίς να φταίει για το γεγονός ότι δεν κατασκευάστηκε το έργο. Και μάλλον στην Κύπρο κάτι ξέρουν ότι δεν θα κατασκευαστεί το έργο και έτσι κολυσιεργούν και θα δοθεί η ευκαιρία στην Ελλάδα να καταγγείλει την Κύπρο ως υπεύθυνη για τη μη κατασκευή του έργου και όχι την Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, εδώ θα είμαστε, θα δούμε, θα παρακολουθούμε τα πράγματα και θα δούμε. Επαναλαμβάνω, θετική ενέργεια να ενημερώσει ο κύριος Γεραπετρίτης τους πολιτικούς αρχηγούς, υπό την προϋπόθεση ότι οι πολιτικοί αρχηγοί θα παίξουν τον συνταγματικό τους ρόλο, που είναι να ασκούν έλεγχο στην εξουσία. Και ενώ συμβαίνουν αυτά και ενώ εμείς προσπαθούμε να πιστέψουμε ότι κάτι συμβαίνει, αφού η πραγματικότητα μας διαψεύδει, να πάρουμε από κάπου τέλος πάντων ελπίδα, έρχεται ο Φιντάν και τα γκρεμίζει όλα. Ότι τελικά δεν υπάρχει ελπίδα με την Τουρκία συνεννόησης. Μιλώντας λοιπόν με την ευκαιρία αυτών που συμβαίνουν στην Συρία, ενημέρωσε την Τουρκική Βουλή και παρεμπιπτόντως έκανε αναφορά και στα δικά μας ζητήματα, εννοώ στα θέματα της Κύπρου και της Ελλάδας. Λοιπόν, ο Φιντάν μίλησε στην Τουρκική Βουλή σχολιάζοντας κυρίως τη στάση της Τουρκίας στις εξελίξεις στη γειτονική Συρία,
Όμως παράλληλα βρήκε την ευκαιρία και είπε τα εξής: υποστηρίζουμε στο πεδίο και στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων τα συμφέροντά μας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Και φυσικά δεν έχασε την ευκαιρία να μιλήσει για την τουρκική μειονότητα, σε εισαγωγικά φυσικά, στη Δυτική Θράκη αλλά και στα Δωδεκάνησα. Προχωράμε. Αναβαθμίζονται οι διεκδικήσεις της Τουρκίας. Και φυσικά αναφέρθηκε και στην Κυπριακή Δημοκρατία, δηλαδή στον εξοπλισμό της Κυπριακής Δημοκρατίας, λες και έπρεπε η Κυπριακή Δημοκρατία να κάθεται εχμάλωτη και να παρακολουθεί τους Τούρκους να υπερεξοπλίζουν τα κατεχόμενα, και όταν πάει ο άλλος αμυντικά να εξοπλιστεί να το κατηγορούν ότι κάνει εξοπλισμούς. Αυτή είναι η τουρκική λογική, στην οποία μας καλεί ο κύριος Γεραπετρίτης και ο κύριος Μητσοτάκης να συνηθίσουμε. Δεν τη συνηθίζονται αυτά. Αυτά τα συνήθισαν κάποιοι ραγιάδες 4 αιώνες και κάποιοι ήταν στα βουνά μονίμως αντάρτες. Λοιπόν, λέει, συνεχίζουμε τις ο εξοπλισμός της ελληνοκυπριακής διοίκησης της Νότιας Κύπρου, έτσι αποκαλεί την Κυπριακή Δημοκρατία, μπορεί να πυροδοτήσει μια νέα κούρσα εξοπλισμών στο νησί. Δηλαδή τι, να βάλετε κι άλλα, πάνω από 40.000. Είναι το πιο εξοπλισμένο, πιο στρατικοποιημένο τμήμα του κόσμου, είναι τα κατεχόμενα, εξαιτίας της Τουρκίας. Αποκλείεται να παραιτηθούμε από την κυρίαρχη ισότητα και την ισότιμη διεθνή θέση του τουρκοκυπριακού λαού στην εθνική μας υπόθεση, το Κυπριακό. Τονίζουμε αυτό το σημείο σε όλες τις πλατφόρμες, ιδιαίτερα στα Ηνωμένα Έθνη, είπε ο Φιντάν. Και πάμε παρακάτω, μίλησε για τη θετική ατζέντα με την Ελλάδα, η οποία θετική ατζέντα δεν τον εμποδίζει να ξεδιπλώνει τις διεκδικήσεις. Συνεχίζουμε τις πρωτοβουλίες μας για την προστασία των δικαιωμάτων της τουρκικής μειονότητας στη Δυτική Θράκη. Προσέξτε, αυτά στη θετική ατζέντα τα βάζει. Και των συμπατριωτών μας που ζουν στα Δωδεκάνησα. Από την άλλη πλευρά προστατεύουμε αποφασιστικά τα δικαιώματα και τα συμφέροντά μας στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο, τόσο στο πεδίο όσο και στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Και μετά είπε ότι η Τουρκία είναι σε μια δύσκολη ρευστή κατάσταση στα σύνορά της, και είπε ότι εμείς ασκούμε εξωτερική πολιτική που για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στις δυσκολίες και στο ρόλο μας στον παγκόσμιο, αλλά και στις δυσκολίες της περιοχής. Και είπε, η Τουρκία είναι η τρίτη χώρα με το μεγαλύτερο διπλωματικό δίκτυο στον κόσμο. Διαθέτει 261 διπλωματικές αποστολές στο εξωτερικό, δηλαδή πρεσβείες και προξενία. Το ευρύ διπλωματικό μας δίκτυο μας παρέχει τη δυνατότητα να ακολουθούμε εμπροστοβαρείς πολιτικές και να αναλαμβάνουμε ισχυρές πρωτοβουλίες ενώπιον των συνομιλητών μας. Για προσέξτε τώρα, ακούστηκε κάτι ωραίο για να το κερασάκι στην τούρτα. Ο Φιντάν δήλωσε ότι ο πρέσβης επιτιμή Φεριντούν Σινιρλίογλου, με υπερηφάνεια το είπε αυτό, εξελέγει γενικός γραμματέας του Οργανισμού για την Ασφάλεια και τη Συνεργασία στην Ευρώπη, του ΟΑΣΕ, ως αποτέλεσμα των εντατικών σχέσεων της Τουρκίας. Μας έβαλε εμάς να υποστηρίζουμε το Σινιρλίογλου και τώρα υπερηφανεύεται. Το γεγονός ότι ο πρέσβης Σινιρλίογλου εξελέγει με τη συνένεση 57 χωρών που εκπροσωπούν διαφορετικά στρατηγικά συμφέροντα από διαφορετικές γεωγραφικές περιοχές αποτελεί σημαντική αντανάκλαση της εμπιστοσύνης στο κύρος της χώρας μας και στην εξωτερική πολιτική που ασκεί. Δηλαδή, αν καταλάβατε καλά, αυτή η φαϊνή ιδέα του κυρίου Γεραπετρίτη, δεν ξέρω ποιανού ήταν, της κυρίας Παπαδοπούλου, έδωσε τη δυνατότητα στο Φιντάν να επικαλείται το διπλωματικό μεγαλείο και το γεωπολιτική βαρύτητα της Τουρκίας. Έτσι, ακούσατε κανέναν από εδώ να λέει τίποτα επειδή πήγε η Τελαλιάν σε μια διευθυντική θέση? Για να δούμε πώς διαχειρίζονται τις εθνικές υποθέσεις αυτοί τους οποίους έχουμε εμπιστευτεί τις τύχες μας. Τώρα, ο Τραμπ τοποθέτησε την Kim Guilfoyle, μία παρουσιάστρια, τηλεοπτική παρουσιάστρια, την τοποθέτησε ως πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής στην Ελλάδα. Ο Μάικ Waltz είναι
το άτομο που θα αναλάβει νέος σύμβουλος εθνικής ασφάλειας του Λευκού Οίκου και του Ντόναλντ Τραμπ, έκανε μια αναφορά στο θέμα και είπε: η Kim Guilfoyle είναι ένας ισχυρός ηγέτης, μια ισχυρή ηγετική φυσιογνωμία που θα εκπροσωπήσει άξια την Αμερική ως πρέσβυρα στην Ελλάδα. Η συμμαχία της Αμερικής με την Ελλάδα είναι ζωτικής σημασίας για την ειρήνη και τη σταθερότητα στην Ανατολική Μεσόγειο και η Kim Guilfoyle είναι η τέλεια επιλογή για την ενίσχυση αυτού του δεσμού. Δεν είναι το παν, αλλά είναι κάτι να αναφέρεται στις σχέσεις των ΗΠΑ με την Ελλάδα και για τον ρόλο που παίζει αυτή η σχέση στη σταθερότητα, την ειρήνη και τη σταθερότητα στην Ανατολική Μεσόγειο. Ζωτική σημασία, λέει. Υπόψη είναι ότι ο Τραμπ έβαλε και τον Τόμ Μπάρακ, έναν δισεκατομμυριούχο πρέσβη των ΗΠΑ στην Τουρκία. Τώρα υπάρχει ένα άλλο θέμα. Επισκέφτηκε την Λευκοσία ο πρωθυπουργός της Βρετανίας, ο Κιρ Στάρμερ. Αυτό τον Οκτώβριο είχαν ξαναβρεθεί. Συναντήθηκαν ο Χριστοδουλίδης με τον Στάρμερ. Τώρα τι ήταν αυτό που τον οδήγησε στη Λευκοσία, και είπε και διάφορα πράγματα μετά από 50 τόσα χρόνια, έτσι. Αναλυτές στο νησί, στην Κύπρο αλλά και αλλού λένε ότι η Βρετανία ανησυχεί από την προσέγγιση των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής με την Κυπριακή Δημοκρατία, διότι παρότι οι δύο χώρες έχουν σχέση άρρηκτα συνδεδεμένα τα σχέδιά τους και οι επιδιώξεις τους στο διεθνές σκηνικό, παρόλα αυτά σε ορισμένες περιπτώσεις υπάρχουν ανησυχίες. Δηλαδή, όπως για παράδειγμα στην Κύπρο, ανησυχεί η Βρετανία από την αύξηση του ρόλου των Ηνωμένων Πολιτειών. Δηλαδή υπάρχουν και τέτοιοι ανταγωνισμοί, τους είδαμε και στον πόλεμο του 56 νομίζω, όταν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής δεν στήριξαν την Βρετανία και τη Γαλλία στον πόλεμο του Σουέζ. Εν πάση περιπτώσει, αν δεν κάνω λάθος, το 56 έγινε, τώρα δεν μπορώ να τα θυμάμαι όλα. Η παρουσία του λοιπόν εκεί, μετά από λίγες μέρες, δηλαδή λίγες εβδομάδες, και μετά από λίγες μέρες ο Υπουργός Εξωτερικών της Κυπριακής Δημοκρατίας θα πάει στο Λονδίνο για το στρατηγικό διάλογο. Όλα αυτά είναι αποτέλεσμα κινήσεων που έχει κάνει η Κυπριακή Δημοκρατία για αναβάθμιση του ρόλου τους, του γεωπολιτικού τους ρόλου, αλλά και των σχέσεων τους με τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Στο Κυπριακό, ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης ενημέρωσε τον Βρετανό Πρωθυπουργό για την άτυπη τριμερή συνάντηση της Νέας Υόρκης και τις προσπάθειες σύγκλησης μιας πολυμερούς συνάντησης στην οποία θα συμμετέχει και η Βρετανία. Υπογραμμίστηκε και ο σημαντικός ρόλος που έχει να παίξει η Βρετανία τόσο ως ηγέτρια δύναμη, ως μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας, αλλά και ως διαμορφωτής συντάκτης των ψηφισμάτων του ΟΗΕ. Σε δηλώσεις που έκανε αργότερα μετά τη συνάντηση, ο Χριστοδουλίδης είπε ότι η κατάληξη της συζήτησής μας, που ήταν η απόφασή μας να γυρίζουμε σελίδα στις σχέσεις της Βρετανίας με την Κυπριακή Δημοκρατία, να εργαστούμε από κοινού σε ένα σημαντικό αριθμό θεμάτων. Υπόψη ότι η Κυπριακή Δημοκρατία αναλαμβάνει την Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρώπης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το πρώτο εξάμηνο του 2026, προεδρεύουσα χώρα, είναι τεράστια σημασία για την Κυπριακή Δημοκρατία. Και ο Κιρ Στάρμερ έκανε δηλώσεις. Έχει σημασία να πούμε δύο λόγια, να δούμε τι είπε. Παρακαλώ, είναι πραγματικό προνόμιο να βρίσκομαι εδώ και χαίρομαι τόσο πολύ που μετά τη συνάντησή μας στο Λονδίνο τον Οκτώβριο καταφέραμε να οργανώσουμε αυτήν την ιστορική συνάντηση τόσο γρήγορα στην Κύπρο. Παρακαλώ να το λάβετε ως δήλωση της πρόθεσής μου ότι η ήδη ισχυρή εταιρική σχέση μεταξύ των χωρών μας είναι ιστορικά ισχυρή λόγω των δεσμών που έχουμε από γενιά σε γενιά εδώ και πολλά χρόνια. Βέβαια, δεσμοί, απαγχωνίσατε τα παιδιά, τα φυλακισμένα μνήματα, τα βασανιστήρια, ο εμφύλιος που κάνατε στην Κύπρο βάζοντας τους Τούρκους στο νησί και υποφέρει μέχρι σήμερα. Αυτά είναι οι δεσμοί, έτσι. Και πρόσθεσε ότι τα κοινά συμφέροντα
μπορούν να φτάσουν σε ακόμα ισχυρότερο επίπεδο μεταξύ μας, είτε πρόκειται για τα παγκόσμια ζητήματα που αντιμετωπίζουμε από κοινού, είτε πρόκειται για το εμπόριο και τις επενδύσεις, την ενέργεια, την υγεία, την Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα στα οποία οι χώρες μας συνεργάζονται ήδη τόσο στενά. Αυτά που λέτε, τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε, μερικές φορές η διπλωματία απαιτεί να συνεργάζεσαι και με αυτόν που σε έσφαζε και σε κρατούσε σκλαβωμένο, αυτόν που οδήγησε στη διαμελισμό του νησιού. Επιβάλλεται όμως πράγματι από τη διπλωματία να συναλλάσσεσαι και να συνδιαλέγεσαι και με αυτούς, αρκεί να έχεις στόχο να υπερασπίζεσαι την ιστορία, το αίμα που έχησαν οι προγονείς σου, και αν τα υπερασπίζεσαι και τα τιμάς αυτά, νομίζω ότι υπάρχει ελπίδα. Λοιπόν, να περάσουμε τώρα στο κύριο θέμα που είναι η Συρία. Απλά θέλω να σας πω ότι υπάρχει έντονος προβληματισμός για τον τρόπο με τον οποίο χειρίζεται η κυβέρνηση, το κράτος χειρίζεται τις εθνικές μας υποθέσεις. Ακούστε, η Συρία ήταν ένα αδερφό κράτος για την Ελλάδα. Καταρχάς να πούμε ότι τα κράτη στην εξωτερική πολιτική κινούνται με βάση τα εθνικά συμφέροντα. Δηλαδή, όταν συναλλάσσεσαι ή κάνεις σχέσεις με μία χώρα, δεν βλέπεις απαραίτητα το καθεστώς. Βλέπεις πώς από αυτή τη σχέση μπορείς να εξυπηρετήσεις τα συμφέροντά σου. Ασφαλώς υπάρχουν και αρχές. Δεν μπορείς σε ένα σφαγείο να πας και να κάνεις σχέση. Αυτό επηρεάζει. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, πάνω απ' όλα είναι τα εθνικά συμφέροντα. Για παράδειγμα, η Ελλάδα έχει στείλει μία πυροβολαρχία Patriot, νομίζω, στη Σαουδική Αραβία, εδώ και πόσα χρόνια, διότι μέσα από αυτή την κίνηση εξυπηρετούνται τα εθνικά μας συμφέροντα. Το καθεστώς στη Σαουδική Αραβία είναι απείρως αυταρχικότερο από το καθεστώς του Άσαντ. Απείρως. Τώρα δεν θέλω να αναφέρω λεπτομέρειες. Καταρχάς δεν έχουν γίνει ποτέ εκλογές. Ποτέ. Δεν ξέρω αν υπάρχει κοινοβούλιο καταρχάς. Στη Συρία, έστω και με τους όρους που υπήρχε αντιπολίτευση, υπήρχε ένα σκληρό κράτος. Καταδικάζουμε τα βασανιστήρια που μαθαίνω ότι γινόταν σε κάποιες περιπτώσεις και την ανελευθερία, αλλά εν πάση περιπτώσει στη Συρία υπήρχε σεβασμός των μειονοτήτων εθνικών και θρησκευτικών, και όσον αφορά τα εθνικά μας συμφέροντα ήταν μια φιλική μέχρι και συμμαχική χώρα προς την Ελλάδα. Δηλαδή το 1987 στην κρίση του Σισμίκ υπήρχαν σχέδια, δεν ξέρω τώρα τι να σας πω, που η Ελλάδα, αν συνέβαινε κάτι στην Κύπρο, κάτι με την Τουρκία και στην Κύπρο, τα φάντομ που θα απογειώνονταν από την Ελλάδα θα είχαν χρόνο 5-6 λεπτά να κάνουν αερομαχίες ή βομβαρδισμούς πάνω από την Κύπρο, και μετά για να γυρίσουν πίσω η απόσταση ήταν τριπλάσια από το να πάνε στη Συρία. Υπήρχε μια πρόθεση να πάνε να προσγειωθούν σε αεροδρόμια της Συρίας. Από εκεί και μετά συνεχίστηκε αυτή η καλή σχέση. Ξέρετε πότε άρχισαν να συγκεντρώνονται σύννεφα? Όταν ο γιος Άσαντ άρχισε να διευρύνει τις σχέσεις του με τη Ρωσία και με το Ιράν. Αυτό λοιπόν οδήγησε τη Δύση να υλοποιήσει ένα σχέδιο αποσταθεροποίησης της Συρίας. Και έτσι ξεκίνησαν, τα έχω όλα τα στοιχεία, δεν υπάρχει χρόνος δυστυχώς να τα παρουσιάσω, τα έχω όλα τα στοιχεία πώς ξεκίνησε το Μάρτιο του 2011 η Αραβική Άνοιξη στην Συρία. Και έκτοτε η Ελλάδα ακολούθησε το σειρμό της Δύσης και καταστήσαμε την Συρία σχεδόν εχθρική χώρα. Συμμετέχουμε σε κυρώσεις, κλείσαμε την πρεσβεία, την ανοίξαμε πριν λίγα χρόνια, αλλά το άνοιγμα ήταν σαν να μην υπάρχει πρεσβεία εκεί, έτσι μου είπαν οι άνθρωποι. Και είδα την ανακοίνωση, την διαβάσαμε εδώ, του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών, που χαιρετίζει στην ουσία την πτώση του καθεστώτος Άσαντ. Προσέξτε, ένα καθεστώς που
Αν δεν ήταν συμμαχικό, δεν ήταν συμμαχικό επειδή είχε καλές σχέσεις με τη Ρωσία και με το Ιράν και δεν μπορούσε η Ελλάδα, απαγορεύεται από τους φίλους μας, από τους πάτρονες, δεν μπορούσε να είναι φιλική και η Ελλάδα προς τη Συρία. Πήραμε θέση εναντίον. Αλλά σε κάθε περίπτωση δεν ήταν εχθρική η Συρία προς την Ελλάδα. Προσέξτε, πανηγυρίζει το Υπουργείο Εξωτερικών δημοσίως που έπεσε το καθεστώς Άσαντ, που δεν ήταν εχθρικό προς την Ελλάδα, χωρίς να υπολογίζει ότι το καθεστώς που έρχεται σε κάθε περίπτωση θα είναι φιλικό προς την Τουρκία. Άρα επιδεινώνονται οι συνθήκες ασφάλειας της Κύπρου και της Ελλάδας με αυτήν την εξέλιξη. Αντί να το βουλώσουν και να μην πουν τίποτα και να καθίσουν να κάνουν σενάρια για το πώς θα αντιμετωπίσουμε τη νέα κατάσταση που διαμορφώνεται ανατολικά δίπλα στην Κύπρο, για την Κύπρο και την Ελλάδα, έκαναν δήλωση. Γιατί? Για να ακούσουν οι φίλοι μας, οι πάτρονες, και να μας πούν τι καλά παιδιά που είναι οι Έλληνες, κινούνται σε βάρος των συμφερόντων της χώρας τους για να μας κάνουν να νιώθουμε καλά. Αυτό έγινε. Να το ξαναπώ γιατί μπορεί να μην έγινε κατανοητός. Η Ελλάδα εξέδωσε ανακοίνωση επιχέρουσα για την κατάρρευση του καθεστώτος Άσαντ τη στιγμή που το καθεστώς που έρχεται δημιουργεί σοβαρό πρόβλημα για την εθνική ασφάλεια της Κύπρου και της Ελλάδας και για τα εθνικά μας συμφέροντα. Καθότι το καθεστώς αυτό θα είναι ενεργούμενο της Άγκυρας τουλάχιστον και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει και με τη χάραξη της ΑΟΣ μεταξύ Συρίας και Τουρκίας. Θα δούμε ένα νέο τουρκολιβικό μνημόνιο, ένα εξάβλωμα, το οποίο θα λαιλατεί την ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας και εμείς χαιρόμαστε. Βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Όπως ξέρετε είχα πάει πριν 2 χρόνια, 1,5 χρόνο, στην Συρία. Εκεί στην Σελευκόβιλο είχαν γίνει τα θυρανίξια της Αγίας Σοφίας. Η Σελευκόβιλος είναι μια πόλη 25-30 χιλιάδων κατοίκων, αμιγώς ελληνορθόδοξοι άνθρωποι, αραβικά μιλάνε, αραβόφωνοι ελληνορθόδοξοι, οι οποίοι ως απάντηση στη μετατροπή του Ερντογάν από τον Ερντογάν της Αγίας Σοφιάς σε τζαμί, έκτισαν μια εκκλησία την οποία την ονόμασαν Αγία Σοφία και παρέστην με τον Παντελή το Σαββίδη, μας κάλεσε το Οικουμενικό, το Πατριαρχείο της Αντιοχίας και ένας σύλλογος χριστιανών από το Βλαδικαυκάς, Ελλήνων Ορθοδόξων, μας κάλεσαν εκεί και πήγαμε. Και εκεί λοιπόν και την ημέρα που γινόταν τα θυρανίξια έστειλαν οι τωρινοί ηγέτες της Συρίας, έστειλαν ένα επιθετικό ντρόν το οποίο έσκασε μερικά μέτρα από μπροστά μας, βόμβα δηλαδή. Σήμερα ένας νέος από την πόλη αυτή μας έστειλε ένα βίντεο με το οποίο δείχνουν ότι οι μετριοπαθείς, οι προβατόσχημοι λύκοι πήγαν και κατέστρεψαν την εκκλησία, την Αγία Σοφιά. Καταλαβαίνετε, πήγαν επί τούτου την Αγία Σοφιά, γιατί ήταν απάντηση στις αθλιότητες Ερντογάν. Και εδώ είχαμε χθες όλη μέρα και όλη νύχτα στα δελτία ειδήσεων τα βασανιστήρια που έκανε ο Άσαντ και τα 2 δισεκατομμύρια περιουσία που είχε ο Άσαντ. Και κανείς δεν μιλάει για τα 20-30 δισεκατομμύρια περιουσία που έχει ο Ερντογάν. Και σας ερωτώ, αυτό εξυπηρετεί τα εθνικά μας συμφέροντα? Να αναδεικνύουμε ενός ανθρώπου που δεν πείραξε ποτέ την Ελλάδα τις λαθροχειρίες που έκανε εις βάρος του λαού του με τα 2 δισεκατομμύρια και να έχουμε φίλο τον Ερντογάν και να κάνουμε και τεμενάδες των 30 δισεκατομμυρίων που έκλειψε από τον τουρκικό λαό. Λοιπόν, τέλος πάντων, να πάμε λίγο να δούμε τώρα τι γίνεται στην Συρία. Συνεχίζεται κανονικά η επιχείρηση ξεπλήματος του Γκολάνι, αυτή είναι η σωστή του ονομασία, δηλαδή του ηγέτη της Αλ-Κάιντα, κανονικά επιχείρηση ξεπλήματος, αλλά και του νέου πρωθυπουργού που ανέλαβε από χθες, του Μπασίρ,
ο οποίος ήταν πρωθυπουργός στο Ιντλίμπ, γιατί είχαν κάνει και εκεί μια κυβέρνηση, στο οποίο Ιντλίμπ όσο ήταν πρωθυπουργός δεν έμεινε ούτε ένας χριστιανός και ούτε ένας αλαουίτης, ούτε ένας Κούρδος, τίποτα. Ήταν μονοκαλλιέργεια και όλες οι γυναίκες, τα δικαιώματα των γυναικών καταπατήθηκαν. Συγγνώμη, άμα ήταν εκεί πόσα χρόνια, 3-4 χρόνια πρωθυπουργός και εφάρμοσε τέτοια πολιτική, τώρα θα εφαρμόσει άλλη? Είναι μεταβατικός πρωθυπουργός για μέχρι το Μάρτι, μετά θα έχουμε στο εξάμηνο σύνταγμα, νέο σύνταγμα, και σε 18 μήνες εκλογές υπό την επίβλεψη του ΟΗΕ, και το κόμμα που θα κερδίσει τις εκλογές θα κυβερνήσει την Συρία. Δεν έχω ιδιαίτερες πληροφορίες, κάποια δημοσιεύματα βλέπω στις τουρκικές εφημερίδες. Ακούστε ποιο είναι το σχέδιο της Τουρκίας, δεν ξέρω αν μπορέσει να το επιβάλλει. Ποιο είναι το σχέδιο? Το Σύνταγμα να μην αναγνωρίσει αυτονομία στους Αλαουίτες, στους Δρούζους, στους Κούρδους, που είναι μειονότητες, να είναι τέτοιο σαν τα μούτρα του ιδίου και της Τουρκίας, που να επιτρέπει στην πλειοψηφία των Σουνιτών να κυβερνούν αυτοβούλως τη χώρα. Τι εκλογές θα γίνονται τότε? Δεν πάνε να γίνονται εκλογές μέχρι το 2950. Πάντα οι Σουνίτες θα κυβερνάνε. Αυτό θέλουν να κάνουν. Και από εκεί και μετά θα υπάρχει μια δημοκρατικοφανής δικτατορία του Ισλάμ. Σκοτάδι, σκοτάδι, σκοτάδι. Ενώ παρότι ήταν αυταρχικό το καθεστώς Άσαντ, πήγα και μίλησα με όλους, και με χριστιανούς και με Αρμένιους και με Αραμαίους και με Ασσύριους και με Σουνίτες και με Αλαουίτες και με Τσερκέζους. Προσπάθησα να μιλήσω με όλο τον κόσμο. Αλλά και χωρίς να μιλήσεις, βλέπεις, είχε κατορθώσει αυτό το καθεστώς να βγάλει τις διαφορές, κυρίως τις θρησκευτικές αλλά και τις φιλετικές, από τη μέση, και οι άνθρωποι να ζουν κανονικά στη χώρα, χωρίς να παίζει ρόλο τι εθνικής ταυτότητας ή τι θρησκεία πιστεύει ο καθένας. Και τώρα πηγαίνουμε ξανά στο Μεσαίωνα και κάποιοι χαίρονται και εδώ. Εν πάση περιπτώσει, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής λένε να μην έχουμε θρησκευτική κυβέρνηση, τώρα λένε. Επίσης υπάρχουν κάποια στοιχεία να δούμε πώς οι Ρώσοι έσωσαν τον Άσαντ. Θα δούμε τι λέει ο Χαμενεή για το ποιος κρύβεται πίσω από αυτή την κατάσταση. Θα δούμε τι γίνεται με το Ισραήλ, με τους Κούρδους, τους Τούρκους και τους Αμερικανούς. Έχουμε λοιπόν ένα δελτίο το οποίο πιστεύω θα είναι πραγματικά και ενδιαφέρον και πλούσιο. Η αμερικανική κυβέρνηση του Τζο Μπάιντεν προέτρεψε την Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ Σαμ, η οποία ανέτρεψε το καθεστώς Άσαντ, να μην αναλάβει την ηγεσία της χώρας, αλλά να διαχειριστεί τη διαδικασία σχηματισμού μεταβατικής κυβέρνησης. Δηλαδή να μην αναλάβει η τρομοκρατική οργάνωση την ηγεσία της χώρας. Αυτό αναφέρουν 2 Αμερικανοί αξιωματούχοι και ένας βοηθός του Κογκρέσου που ενημερώθηκαν για τις πρώτες αμερικανικές επαφές με την οργάνωση. Οι επαφές με την Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ Σαμ πραγματοποιούνται σε συντονισμό με τους συμμάχους της Ουάσιγκτον στη Μέση Ανατολή, συμπεριλαμβανομένης της Τουρκίας. Παρακαλώ. Σύμφωνα με το Reuters, ο Λευκός Οίκος είχε ανακοινώσει ότι προς το παρόν δεν υπάρχει αλλαγή στην πολιτική των ΗΠΑ της Ουάσιγκτον σε σχέση με τη Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ Σαμ, αλλά παρακολουθεί τις κινήσεις της, σημειώνοντας ότι η ομάδα Εθνικής Ασφάλειας ενημερώνει πλήρως τον Biden για τις εξελίξεις στη Συρία, δηλαδή για το αν θα την βγάλουν ή όχι από τον κατάλογο των τρομοκρατικών οργανώσεων. Ο Λευκός Οίκος πρόσθεσε χθες, Τρίτη, ότι η Ουάσιγκτον έχει τη δυνατότητα να επικοινωνεί με τις φατρίες στη Συρία, κάτι που θα συνεχίσει να το πράττει. Από την πλευρά του, ο Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν δήλωσε ότι οι ΗΠΑ υποστηρίζουν την πολιτική μετάβαση στη Συρία. Πρόσθεσε ότι η διαδικασία πολιτικής μετάβασης στη Συρία πρέπει να οδηγήσει σε συνολική, προσέξτε, μη θρησκευτική διακυβέρνηση, αυτό που θέλει η Τουρκία. Η Τουρκία θέλει θρησκευτική διακυβέρνηση. Οι Σουνίτες
να καταπιέζουν τους πάντες, να τους κάνουν όλους μουσουλμάνους Σουνίτες, σημειώνοντας ότι η νέα ηγεσία πρέπει να δεσμευτεί για το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων των μειονοτήτων. Κατέστησε επίσης σαφές ότι ο Συριακός λαός είναι αυτός που θα αποφασίσει για το μέλλον της Συρίας και ότι τα αποθέματα χημικών και βιολογικών όπλων πρέπει να αφαιρεθούν και να καταστραφούν με ασφάλεια. Ήδη έχουμε μαρτυρίες επώνυμες ότι δέχονται επιθέσεις γεωργοί χριστιανοί που είναι στα χωράφια τους από τζιχαντιστές τρομοκράτες, οι οποίοι τους καθευρίζουν και τους ονομάζουν απίστους, Γκιαούρ, Κιαφίρ. Επίσης έχουμε δολοφονίες αλαουιτών εμψυχρό. Να σας πω την αλήθεια, τα είδα τα βίντεο, δεν τόλμησα να τα διακινήσω, αλλά ούτε να τα επικαλεστώ, να τα δείξουμε εδώ πέρα. Εμψυχρό, αυτά τα παγωμένα βλέμματα, αυτοί οι γενιοφόροι με τα πιστόλια εμψυχρό σκότωνα παιδιά 15, 16, 17 χρονών. Μεσαίωνας, έχουν γυρίσει πίσω 400 χρόνια τη Συρία. Τώρα, έκανε δηλώσεις ο Γκολάνι και επιχείρησε να διαβεβαιώσει σε δυτικά μέσα ότι οι ξένες χώρες δεν έχουν να φοβηθούν τίποτα από τη Συρία μετά την ανατροπή του Άσαντ. Μιλώντας στο Sky News, είπε ότι με τη βοήθεια του Θεού οι φόβοι της Δύσης θα αποδειχθούν αβάσιμοι. Η χώρα θα ανοικοδομηθεί, ο φόβος υπήρχε από την παρουσία του καθεστώτος. Η χώρα προχωρά προς την ανάπτυξη και την ανασυγκρότηση, πηγαίνει προς τη σταθερότητα. Δηλαδή οι χριστιανοί που ανησυχούν και φοβούνται και που δέχονται τις απειλές της ύβρης, ίσως και τους καταστρέφουν τις εκκλησίες, αυτοί είναι αβάσιμες αυτοί οι φόβοι. Οι άνθρωποι έχουν εξαντληθεί από τον πόλεμο. Η χώρα δεν είναι πλέον έτοιμη για ένα νέο και δεν πρόκειται να μπει σε νέο πόλεμο. Εννοεί τη Συρία, το Ισραήλ εννοεί. Η πηγή των φόβων μας προέρχονται από τις Ιρανικές πολιτοφυλακές, τη Χεσμολάχ και το καθεστώς που διέπραξε τις σφαγές που βλέπουμε σήμερα. Επομένως, η απομάκρυνση αυτών ήταν η λύση για τη Συρία. Η σημερινή κατάσταση δεν θα επιτρέψει την επιστροφή στον πανικό. Δηλαδή, ενώ το Ισραήλ έχει καταλάβει έδαφος της Συρίας, δεν βρήκε να πει μια λέξη, αυτό κάτι σημαίνει, και το πρόβλημα, λέει, ήταν η Χεσμολάχ και οι πολιτοφύλακες στο Ιράν. Ακριβώς αυτό λέμε και εμείς, αυτό ήταν το πρόβλημα. Αυτό οδήγησε κάποιες δυνάμεις να τους εξοπλίσουν, θα δείτε παρακάτω, με τα καλύτερα όπλα και χρήματα και τα πάντα, να βγάλουν από τη μέση τη Χεσμολάχ και τους πολιτοφύλακες του Ιράν, για να μην έχει πρόσβαση το Ιράν στο Λίβανο και στη Χεσμολάχ, η οποία αποτελούσε πρόβλημα, μείζον πρόβλημα για το Ισραήλ, ασφάλεια για το Ισραήλ. Αυτό ήταν όλο το ζητούμενο. Δεν ήταν επειδή ήταν κακό το καθεστώς του Άσαντ. Διότι οι ίδιες χώρες διατηρούν άριστες σχέσεις με τα Εμιράτα, που δεν έχουν γίνει ποτέ εκλογές, με τη Σαουδική Αραβία, με το Κατάρ, με το Μπαχρέιν. Εκεί γιατί δεν λένε ότι είναι στιγνό το καθεστώς. Και ο Άσαντ, τα 11 χρόνια που προκλήθηκε ο εμφύλιος πόλεμος από τις ίδιες δυνάμεις, απάντησε στην ουσία. Δεν προκάλεσε αυτό στον εμφύλιο. Εντάξει, να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, διότι αλλιώς δεν αξίζει να υπάρχει αυτή η εκπομπή ούτε αυτό το κανάλι. Και ελπίζω ότι δεν παίρνουμε το μέρος κανενός. Προσπαθούμε με το χέρι στην καρδιά να περιγράψουμε τα γεγονότα με τη μεγαλύτερη δυνατή αντικειμενικότητα. Ξαναλέω, η πηγή των φόβων μας προέρχονταν από τις Ιρανικές πολιτοφυλακές, που δεν τους άφηναν να μετατρέψουν την Συρία σε μεσαίωνα, να φέρουν το μεσαίωνα, τη Χεσμολάχ και το καθεστώς που διέπραξε τις σφαγές που βλέπουμε σήμερα. Φυσικά και οι πολιτοφυλακές η Χεσμολάχ έχουν άλλο μεσαίωνα, εννοώ στο Ιράν, αλλά και ό,τι έκαναν δεν το έκαναν για το καλό του μειονοτήτων, για τα συμφέροντά τους το έκαναν, έτσι. Επομένως η απομάκρυνσή τους ήταν η λύση για τη Συρία. Αυτό ήταν το ζητούμενο. Διώξτε τους για να μην ενοχλούν άλλο, να μην εξοπλίζουν άλλο τη Χεσμολάχ και να μην απειλείται το Ισραήλ. Αυτή ήταν το ζουμί όλης της υπόθεσης, και φυσικά οι ρωσικές βάσεις θα δούμε παρακάτω. Λοιπόν,
Τώρα, ο Μπασίρ είναι ο νέος πρωθυπουργός. Θα ασκήσει τα καθήκοντά του μέχρι την 1η Μαρτίου του 2025. Ανέφερε επίσημη ανακοίνωση που μεταδόθηκε από την τηλεόραση της Συρίας. Η γενική διοίκησή μας, η γενική διοίκηση, δηλαδή η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ, μας ανέθεσε να ηγηθούμε της μεταβατικής κυβέρνησης μέχρι την 1η Μαρτίου, ανακοίνωσε ο Μπασίρ σε ομιλία του που μεταδόθηκε από την τηλεόραση που το παρουσίασε ως νέο πρωθυπουργό. Πηγή της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ είπε στο γαλλικό πρακτορείο ότι ο Μπασίρ θα ηγηθεί μιας κυβέρνησης αρμόδιας για το χειρισμό των τρεχουσών υποθέσεων μέχρι να πάμε σε μια άλλη κυβέρνηση. Αυτή η κυβέρνηση θα αναλάβει τα καθήκοντά της μέχρι την έναρξη της συνταγματικής διαδικασίας και στη συνέχεια θα σχηματιστεί νέα κυβέρνηση μετά τη 1 Μαρτίου. Τώρα, τα μέλη της έκπτωτης κυβέρνησης Άσαντ πρόκειται σταδιακά να παραδώσουν την εξουσία στο νέο Υπουργικό Συμβούλιο των Τρομοκρατών, επικεφαλής του οποίου είναι ο Μοχάμετ Αλ Μπασίρ. Τώρα, ο Μπασίρ γεννήθηκε το 1983 στην Τζαμπάλ Αλ Ζαουίγια, στο Ιντλίμπ, την περιφέρεια του Ιντλίμπ. Σπούδασε ηλεκτρολόγος και ηλεκτρονικός μηχανικός στο Πανεπιστήμιο του Χαλιπίου. Επίσης σπούδασε τη Σαρία, το Ισλαμικό και αστικό δίκαιο δηλαδή, στο Πανεπιστήμιο του Ιντλίμπ. Είχε υπηρετήσει ως επικεφαλής της αυτοαποκαλούμενης κυβέρνησης σωτηρίας του Ιντλίμπ και πιο πριν πάλι στην ίδια κυβέρνηση ήταν υπουργός ανάπτυξης. Αυτή η κυβέρνηση λοιπόν εκεί είχε δεσμούς με την Τουρκία, όπως ξέρετε, με ποιον άλλον, δεν επικοινωνούσε με κάποιον άλλον, αλλά και άτυπες σχέσεις με μια σειρά από χώρες, θα δείτε παρακάτω πώς και τι. Τώρα είναι καιρός αυτός ο λαός να απολαύσει σταθερότητα και ηρεμία, είπε ο Αλ Μπασίρ στην πρώτη συνέντευξη που έδωσε λίγες ώρες μετά τον διορισμό του. Επίσης έδωσε συνέντευξη στην Κοριέρα ντελα Σέρα, την Ιταλική εφημερίδα, και τόνισε ότι ένας από τους κύριους στόχους της νέας κυβέρνησης είναι να επιστρέψουν στη χώρα τους τα εκατομμύρια των Σύρων προσφύγων που βρίσκονται στο εξωτερικό, διότι η εμπειρία τους και το ανθρώπινο κεφάλαιό τους θα επιτρέψει στη Συρία να ανθίσει και πάλι. Απευθύνω έκκληση στους συμπατριώτες μας που βρίσκονται στο εξωτερικό. Η Συρία είναι μια ελεύθερη χώρα η οποία κέρδισε και πάλι την αξιοπρέπεια και την περηφάνεια της. Γυρίστε! Ο σημαντικότερος στόχος είναι να υπάρξει και πάλι σταθερότητα και ασφάλεια σε όλες τις πόλεις της χώρας. Είμαστε μουσουλμάνοι, αλλά η λανθασμένη συμπεριφορά ορισμένων ισλαμιστικών ομάδων, της δικιάς του δηλαδή, αυτοί σκότωναν και αποκεφάλιζαν, όθησε πολλούς στη Δύση στο να ταυτίσουν τους μουσουλμάνους με την τρομοκρατία. Υπήρξαν λάθος συμπεριφορές και έλλειψη κατανόησης. Παρερμηνεύτηκε η σημασία του Ισλάμ, η οποία είναι θρησκεία της δικαιοσύνης. Για να δείτε τι έρχεται. Ανήκουμε στο Ισλάμ και ακριβώς γι' αυτόν τον λόγο θα εγγυηθούμε τα δικαιώματα όλων των λαών και των κατοίκων της Συρίας. Ανήκουμε στο Ισλάμ και ακριβώς γι' αυτόν τον λόγο, εφαρμόζοντας Ισλαμικό δίκαιο, θα εγγυηθούμε τα ανθρώπινα δικαιώματα όλων των λαών και κατοίκων της Συρίας. Η οικονομική κατάσταση είναι ιδιαίτερα προβληματική. Με ένα αμερικανικό δολάριο αγοράζεις 35.000 νομίσματα της Συρίας. Δεν έχουμε ξένο νόμισμα για δάνεια και ομόλογα για να δανειστούμε. Ακόμα όμως δεν έχουμε στη διάθεσή μας τα συνολικά στοιχεία για την οικονομία της χώρας. Σε σχέση με το πόσο θα κυβερνήσει, είπαμε θα παραμείνουμε μόνο μέχρι το Μάιο του επομένου έτους. Το οικονομικό χρέος είναι τεράστιο και η πρόκληση γιγαντιαία, αλλά έχουμε την εμπειρία του Ιντλίμπ όπου πετύχαμε. Μία περιφέρεια δεν είναι το ίδιο πράγμα με όλη τη χώρα, αλλά μπορούμε να βελτιώσουμε τη Συρία. Θα χρειαστεί χρόνος, αλλά θα τα καταφέρουμε. Τώρα, απαντώντας σε ερώτηση του Ιταλού απεσταλμένου, από την αρχή των στρατιωτικών επιχειρήσεων αποταθήκαμε σε χώρες όπως το Ιράκ, η Λαϊκή Δημοκρατία της Κίνας και άλλες για να εξηγήσουμε ότι η επανάστασή μας στόχευε στο να απελευθερώσει
τους Σύρους από τον Μπασάρ Αλ Άσαντ. Μας κατανόησαν, μας κατάλαβαν. Κατά συνέπεια δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με οποιοδήποτε κράτος, κόμμα ή φατρία που κρατήθηκε μακριά από το αιμοσταγές καθεστώς του Άσαντ. Όταν τον ρώτησε ο δημοσιογράφος της εφημερίδας Corriere della Sera αν είναι διατεθειμένοι να υπογράψουν συμφωνία με το Ισραήλ και παράλληλα αν θεωρούν εχθρούς το Ιράν, τη Χεσμολάχ και τη Ρωσία, δεν απάντησε. Καταλαβαίνετε ότι έχουν αρχίσει και αυτοί να γίνονται διπλωμάτες. Τώρα, η νέα Υπουργός Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Κάγια Κάλλας, για την υπόθεση στη Συρία, είμαστε αντιμέτωποι με ένα ιστορικό γεγονός που πρέπει να συγχαρούμε το συριακό λαό για την απελευθέρωσή τους. Ωστόσο, η μετάβαση παρουσιάζει τεράστιες προκλήσεις για τη Συρία και την περιοχή. Υπάρχουν νόμιμες ανησυχίες που αφορούν τις βιαιότητες μεταξύ θρησκευτικών ομάδων, την αναβίωση του εξτρεμισμού και το πολιτικό κενό. Προσέξτε λόγια. Βιαιότητες μεταξύ των θρησκευτικών ομάδων. Δηλαδή κάθεται ο χριστιανός και τον σφάζουν και δεν λέει με την επιθετικότητα των Σουνιτών τρομοκρατών εναντίον των χριστιανών και των αλαουιτών, αλλά βιαιότητες μεταξύ των... Αυτή είναι η ισοπαίδωση. Και περιμένετε εσείς από την Ευρωπαϊκή Ένωση να πάει καλά. Αν δε... Λοιπόν, πρέπει να αποτρέψουμε να επαναληφθούν τα τρομακτικά σενάρια του Ιράκ, της Λιβύης και του Αφγανιστάν. Ποιος τα προκάλεσε αυτά? Η Μαρία η Πενταγιώτισσα, γιατί δεν το λες? Δεν ήταν λάθη της Δύσης αυτά που μετέτρεψαν αυτές τις χώρες σε κόλαση, που έχουμε εκατομμύρια παιδιά που πέθαναν από έλλειψη φαρμάκων, από εμπάργο που τις έκαναν μέχρι να τις οδηγήσουν στην κατάρρευση? Λοιπόν, η αστραπιαία επίθεση που ανέτρεψε το Σύρο δικτάτορα Άσαντ μπορεί να μην ήταν, μιλάμε τώρα για άρθρο γνώμης της συντακτικής ομάδας του Bloomberg, προσέξτε, μπορεί να μην ήταν, όπως έσπευσε άλλωστε να δηλώσει ο εκλεγμένος πρόεδρος Τραμπ, μία μάχη της Αμερικής. Ωστόσο, οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν θα πρέπει να αγνοήσουν τα συμφέροντά τους στη ρημαγμένη από τον πόλεμο χώρα, ούτε τις ευκαιρίες που παρουσιάζει η νίκη των ανταρτών. Και λέει, αφού λέει πόσο στιγνό ήταν το καθεστώς, λέει, πρέπει να εστιάσουμε σε τρεις προτεραιότητες. Η πρώτη, η αποτροπή αναζωπήρωσης του Ισλαμικού κράτους. Προσέξτε, το Ισλαμικό κράτος πρέπει να θεωρούμε βέβαιο ότι θα κάνει την εμφάνισή του και πάλι, διότι είναι αδερφές οργανώσεις το Ισλαμικό κράτος με τη Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ, και όποιος περιμένει ότι η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ θα σηκώσει τα όπλα και θα τα στρέψει εναντίον του Ισλαμικού κράτους μόλις επανεμφανιστεί, πραγματικά έχει πλανάτε πλάνεν ικτράν. Άρα θα επανεμφανιστεί, όχι θα επανεμφανιστεί, επανεμφανίστηκε. Μπήκε στη Λατάκια, παρακαλώ, σηκώνοντας τη σημαία, είδα βίντεο μέσα στη Λατάκια που κατοικείται εξ ολοκλήρου από αλαουίτες, μπήκανε μέσα με τις σημαίες του Ισλαμικού κράτους και όχι της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ, και φυσικά εκεί είδα και τις δολοφονίες παιδιών κάτω από 20 ετών μέσα στους δρόμους από αυτά τα τέρατα. Οπότε λέει, η Αμερική πρέπει να ενισχύσει την παρουσία της στη Ροζάβα με τους Κούρδους. Αυτό είναι σημαντικό, αφορά και τη χώρα μας, την ασφάλεια της Κύπρου και της Ελλάδας αφορά αυτό. Θα πρέπει, λέει, οι ΗΠΑ θα ήταν συνετό να μην αποσύρουν τις δυνάμεις τους, όπως υποστηρίζει εδώ και καιρό ο Τραμπ, που λέει θα αποσύρω όλο τον κόσμο. Οι ΗΠΑ πρέπει επίσης να συνεργαστούν με τους Ευρωπαίους και περιφερειακούς συμμάχους για να εξασφαλίσουν μια αντιπροσωπευτική μεταβατική κυβέρνηση. Θα πρέπει να επιτευχθεί κάποια είδους συνεννόηση με τις σουνετικές ομάδες ανταρτών, την προστάτηδά τους Τουρκία και τους Κούρδους, ώστε οι εσωτερικές διαμάχες να μην θέσουν σε κίνδυνο τις προσπάθειες καταπολέμησης της τρομοκρατίας. Της διαδικασίας θα πρέπει να ηγηθούν οι Σύριοι, ωστόσο οι ΗΠΑ πρέπει να ασκήσουν επιρροή. Η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ, η κυρίαρχη φατρία των ανταρτών,
προήρθε από ένα παρακλάδι της Αλ-Καΐδα και παραμένει στον κατάλογο των ξένων τρομοκρατικών οργανώσεων. Ο ηγέτης της είναι επικηρυγμένος με 10 εκατομμύρια δολάρια. Η Ουάσιγκτον θα πρέπει να θέσει σαφείς και λογικούς όρους που θα πρέπει να πληρεί η νέα κυβέρνηση πριν άρει τους χαρακτηρισμούς της τρομοκρατικής οργάνωσης και του τρομοκράτη. Άρα πρέπει να τους βάλει όρους. Τέλος, οι ΗΠΑ θα πρέπει να εκμεταλλευτούν τις πρόσφατα εκτεθειμένες αδυναμίες των αντιπάλων τους για να επιδιώξουν τους άλλους στόχους τους στη Μέση Ανατολή. Ποιος έχει σειρά δηλαδή? Σειρά έχουν οι μολάδες στο Ιράν. Οι πρώην υποστηρικτές του καθεστώτος Άσαντ στη Μόσχα και την Τεχεράνη παραπέουν. Η σιητική ημισέλληνος του Ιράν που περικυκλώνει το Ισραήλ κινδυνεύει να σπάσει, διακόπτοντας τις γραμμές ανεφοδιασμού προς τη Χεσμολάχ. Αυτό ήταν όλο το ζητούμενο. Κύριο αυτό, και δευτερεύον να κοντίνουν τη γεωπολιτική επιρροή της Ρωσίας στην περιοχή. Εάν η Ρωσία χάσει την πρόσβαση σε βάσεις στη Συρία, θα δυσκολευτεί να προβάλλει την επιρροή της στην περιοχή και πέρα από αυτήν. Για όσους αναζητούν τα κλειδιά για να κατανοήσουν τι και γιατί έγινε και θα γίνει στην περιοχή. Να τα μας τα δίνει η συντακτική ομάδα του Bloomberg. Για πολύ καιρό η Συρία υπήρξε πηγή αστάθειας και πόνου. Οι ΗΠΑ θα πρέπει να κάνουν ό,τι μπορούν για να διασφαλίσουν ότι κάτι καλύτερο θα αναδυθεί από αυτό το σύστημα. Και πάρτε τώρα και την είδηση. 54 Σύριοι στρατιώτες που τράπηκαν σε φυγή από την επίθεση ανταρτών εκτελέστηκαν από τους τζιχαντιστές του ISIS στην κεντρική έρημο της χώρας, τόνισε σήμερα το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Άρχισαν οι προβατόσχημοι λύκοι, βγάζουν την προβιά και δείχνουν ποιοι πραγματικοί είναι. Οι 54 στρατιώτες πιάστηκαν στην έρημο της επαρχίας Χόμς από τζιχαντιστές του ISIS ενώ προσπαθούσαν να διαφύγουν, ενώ βρισκόταν σε εξέλιξη η πτώση του καθεστώτος Μπασάρ Αλ-Άσαντ. Ανέφερε το παρατηρητήριο διευκρινίζοντας ότι οι τζιχαντιστές στη συνέχεια τους εκτέλεσαν. Εμψυχρό. Αυτό δεν είναι έγκλημα πολέμου? Αυτούς ποιος θα τους κυνηγήσει να τους συλλάβει? Ποιος? Οι άλλοι δολοφόνοι που τώρα μας το παίζουν προβατόσχημοι λύκοι? Για να μην νομίζετε ότι υπερβάλλουμε ή ότι έχουμε κάτι. Φυσικά με αυτά που λέμε μπορεί να μην μας επιτραπεί να ξαναπάμε στη Συρία, αλλά τι να κάνουμε. Ο Σεργέη Ριαμπκόφ, αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών, λέει ότι με πολύ ασφαλή τρόπο μετέφερε η Μόσχα τον έκπτωτο πρόεδρο της Συρίας Μπασάρ Αλ-Άσαντ στη Συρία. Είναι ασφαλής και αυτό δείχνει ότι η Ρωσία ενεργεί όπως απαιτείται σε μια τέτοια εξαιρετική κατάσταση, είπε ο Ριαπκόφ στο NBC. Τώρα, τον ρώτησαν αν θα τον συλλάβει η Ρωσία για να τον παραδώσει στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο και είπε η Ρωσία δεν είναι συμβαλόμενο μέρος στη συμφωνία που ίδρυσε της Ρώμης, που ίδρυσε το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Εδώ υπάρχει και ένα δημοσίευμα που δείχνει, που λέει πως φυγάδευσαν τον Άσαντ. Η εξέγερση, η επίθεση στο Χαλέπι, λέει, εκδηλώθηκε τη δεύτερη μέρα της παρουσίας του Άσαντ στη Μόσχα. Και όταν είδαν, ιδιαίτερα μετά την κατάρρευση της γραμμής άμυνας στη Χάμα, ότι το παιχνίδι χάνεται, πράκτορες των ρωσικών μυστικών υπηρεσιών οδήγησαν τον Άσαντ στη στρατιωτική βάση του Χμεϊμίν, στην αεροπορική βάση, και από εκεί, αφού απενεργοποίησαν τα συστήματα που δείχνουν το στίγμα του αεροπλάνου, με ασφαλή τρόπο τον μετέφεραν στη Μόσχα, λένε οι ρωσικές πηγές. Ο Πούτιν απαιτεί να μάθει γιατί η ρωσική υπηρεσία πληροφοριών δεν εντόπισε την αυξανόμενη απειλή για το καθεστώς Άσαντ μέχρι τη στιγμή που πια ήταν πολύ αργά, δήλωσε στο πρακτορείο Bloomberg πηγή κοντά στο Κρεμλίνο με γνώση της κατάστασης. Και μετά είπαμε πως τον φυγάδευσαν στην ουσία. Τώρα, η Ζαχάροβα, η κατάσταση στη Συρία είναι δραματική. Το πιο σημαντικό είναι να μην μετατραπεί σε ένα δραματικό, από δραματικό σε εντελώς τραγικό
γεγονός, τόνισε και πρόσθεσε ότι η ασφάλεια των Ρώσων πολιτών που βρίσκονται στη Συρία είναι απόλυτη προτεραιότητα για τη Μόσχα. Είπε μάλιστα ότι για πολλά χρόνια η Δύση επέβαλε κυρώσεις στη Συρία που οδήγησαν την χώρα στην κατάσταση της κατάρρευσης. Για ποιες αξίες και ανθρώπινα δικαιώματα μπορεί να μιλήσει τώρα η Δύση? Δεν έχουν δικαίωμα σε αυτό, είπε η Ζαχάροβα. Εδώ πάμε τώρα στο ζουμί. Δεν υιοθετούμε τι λέει ο Χαμενεή, αλλά είναι η άποψη της χώρας εξαιτίας της οποίας οδηγηθήκαμε στην κατάρρευση και την καταστροφή της Συρίας. Ο ανώτατος ηγέτης του Ιράν: η νεολαία της Συρίας θα ξεσηκωθεί. Η ομάδα που είναι υπεύθυνη για τη Συρία αυτή τη στιγμή δεν θα παραμείνει στην εξουσία για πολύ. Η νεολαία της Συρίας θα ξεσηκωθεί εναντίον τους, είπε ο Χαμενεή μιλώντας στο πλήθος. Ο Σμότριχ, υπουργός οικονομικός του Ισραήλ, σε συνέντευξη στο Bloomberg: το μήνυμά μου προς το λαό του Ιράν: σπάστε το φράγμα του φόβου. Η Ιρανική κυβέρνηση δεν άφησε άλλη επιλογή στο Ισραήλ από το να καταστρέψει την οικονομία του Ιράν και να χτυπήσει τις πετρελαϊκές και ενεργειακές εγκαταστάσεις σας. Τους λέει δηλαδή τι θα ακολουθήσει. Ποιος έχει σειρά λοιπόν? Να, ποιος έχει σειρά. Ας ελπίσουμε μετά το Ιράν να έχει κάποιος άλλο σειρά που δικαιούται πολύ πράγμα να φάει. Οι νέες Συριακές αρχές θα εξετάσουν το θέμα των ρωσικών στρατιωτικών βάσεων από την άποψη των συμφερόντων του Συριακού λαού και της ίδιας της Ρωσίας, δήλωσε ένας από τους ηγέτες των νέων Συριακών αρχών. Μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Τώρα, η μεταβατική περίοδος στη Συρία θα διαρκέσει 18 μήνες, μετά την οποία η κυβέρνηση θα παραδοθεί στο κόμμα που θα επιλέξουν οι πολίτες. Ό,τι σας είπα είναι το σχέδιο, η Χουριέτ το λέει αυτό, το σχέδιο του Ερντογάν είναι αυτό. Το νέο σύνταγμα της Συρίας θα ετοιμαστεί εντός 6 μηνών και μετά θα εγκριθεί με δημοψήφισμα. Σύμφωνα με το σύνταγμα θα δημιουργηθούν νέα πολιτικά κόμματα, άρα το ξέρει το σύνταγμα, στην Άγκυρα γράφεται. Στη συνέχεια θα διεξαχθούν εκλογές υπό την επίβλεψη του ΟΗΕ και η διοίκηση θα παραδοθεί στο κόμμα που θα κερδίσει τις εκλογές, τους Σουνίτες δηλαδή. Η διαδικασία μετάφασης θα ολοκληρωθεί σε 18 μήνες και μετά το κόμμα που θα επιλέξουν οι Σύριοι θα κυβερνήσει τη χώρα. Όπως σας είπα στην αρχή, αυτό είναι το σχέδιο. Τώρα, είχαμε παρέμβαση των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής μεταξύ της Τουρκίας και των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας. Έπεισαν τους Κούρδους να αποσύρουν τις δυνάμεις τους από την Ιεράπολη, από τη Μέμπετς, δηλώνοντας ταυτόχρονα ότι θα εξασφαλίσουν το Κομπάνι να μην πέσει στα χέρια των Τούρκων. Θα δούμε παρακάτω τι υπόθηκε γι' αυτό. Πάντως για αυτό το θέμα της συμφωνίας που έγινε και για το Κομπάνι θα επισκεφθεί ο Μπλίνκεν την Τουρκία και θα συζητήσει και αυτό το θέμα. Επιπλέον ο Μπλίνκεν τόνισε σε χθεσινή δήλωση τη σημασία της προστασίας των δικαιωμάτων όλων των μειονοτήτων στη Συρία, άρα και των Κούρδων. Η επίσκεψη του διοικητή της κεντρικής διοίκησης της ΕΝΤΚΟΜ, του στρατηγού Κουρίλα, στον κυβερνήτη και στρατηγό τον Κούρδο τον Μασλούμ Άμπντι, χθες ερμηνεύτηκε ευρέως ως ισχυρή εκδήλωση υποστήριξης των ΗΠΑ στους Κούρδους της Συρίας. Τέλος, αξιόπιστες πηγές αναφέρουν ότι το Ισραήλ διαδραματίζει σημαντικό ρόλο σε αυτές τις διπλωματικές προσπάθειες. Πάντως ο Μασλούμ Άμπντι έδωσε συγχαρητήρια και τα εύσημα στους Κούρδους μαχητές που απέτρεψαν την απόπειρα εισβολής από τη γέφυρα Καρά Κοζάκ που βρίσκεται νοτίως του Κομπάνι και της Μαμπίτς και την απόπειρα του λεγόμενου Συριακού Εθνικού Στρατού να περάσει ανατολικά του Εφράτη. Δεν μπόρεσαν να περάσουν. Ο Γενικός Διοικητής των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας, ο Μασλούμ Άμπντι, σε τηλεοπτική εκπομπή Al-Hadaf της Σαουδικής Αραβίας, τηλεοπτικό κανάλι, είπε τα εξής: όλες οι περιοχές και οι συνιστώσεις της Συρία θα πρέπει να εκπροσωπούνται μέσω δημοσίου διαλόγου για να διασφαλιστεί η εκπροσώπηση χωρίς αποκλεισμούς. Θα έχουμε άμεση σχέση με την κεντρική κυβέρνηση. Λέει δηλαδή, εμείς δεν θέλουμε ανεξαρτησία, θέλουμε αυτονομία.
δεν είχαμε καμία συμφωνία με το καθεστώς Άσαντ και ήμασταν η δύναμη που συγκρούστηκε περισσότερο με το καθεστώς. Η επικοινωνία μας με τους Τούρκους παρέχεται μέσω των ΗΠΑ και ο κύριος σκοπός αυτής της επικοινωνίας είναι η μείωση της έντασης. Η επικοινωνία με τη Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ πραγματοποιείται και πάλι μέσω των Αμερικανών φίλων μας. Όλες οι περιοχές που κατέχουμε έχουν μοναδικό σκοπό την καταπολέμηση του ISIS. Χριστιανοί ακτιβιστές στη Συρία ξεκίνησαν μια εκστρατεία απαιτώντας την προστασία των δικαιωμάτων των χριστιανών στη χώρα. Κάλεσαν τους χριστιανούς θρησκευτικούς ηγέτες, οι ακτιβιστές, να παρέμβουν και να ασκήσουν πίεση στις νέες αρχές για να διασφαλίσουν ότι αυτά τα δικαιώματα προστατεύονται, καθώς πολλοί πιστεύουν ότι παραβιάζονται και θα παραβιαστούν. Ο Γκολάνι, προσέξτε εδώ, η Συρία δεν θα μπει σε νέο πόλεμο, εννοώντας με το Ισραήλ. Η χώρα δεν είναι προετοιμασμένη για άλλο πόλεμο. Η μεγαλύτερη απειλή μας ήταν η Χεσμολάχ, οι πολιτοφυλακές που υποστηρίζονται από το Ιράν και τη Συρία και το καθεστώς Άσαντ. Άρα ο Γκολάνι ανησυχεί για το Ιράν και τη Χεσμολάχ, αλλά όχι για το Ισραήλ που κατέχει εδάφη της χώρας του. Το State Department υπόσχεται $10 εκατομμύρια για τον Αμπού Μοχάμετ Αλ Γκολάνι, ο οποίος όμως παρόλα αυτά δίνει συνεντεύξεις σε δυτικά μέσα. Υπόψη ότι οι τρομοκράτες είχαν υποσχεθεί και αυτοί $10 εκατομμύρια για τον Άσα, τον είχαν επικηρύξει. Τώρα αυτό δεν μπόρεσα να το διασταυρώσω, το αναφέρω με επιφύλαξη. Το 2011 ο Γκολάνι συνελήφθη από τον Αμερικανικό στρατό κατά τη διάρκεια μαχών στο Ιράκ. Εκείνη την εποχή ήταν μέλος της Αλ-Κάιντα. Για αδιευκρίνιστους λόγους οι Αμερικανοί τον απελευθέρωσαν σχεδόν αμέσως. Στη συνέχεια, με οδηγίες της ηγεσίας της Αλ-Κάιντα, ο Γκολάνι πήγε στη Συρία με 6 άτομα και με μία επικεφαλής 6 ατόμων και με μία επιταγή $50,000 μηνιαία κάθε μήνα, και εκεί δημιούργησε την Αλ-Νούσρα. Τώρα, ο Χαμενεή αποκάλυψε ότι οι υπηρεσίες πληροφοριών του Ιράν είχαν ενημερώσει τη Συριακή ηγεσία για τις πρόσφατες εξελίξεις ήδη από το Σεπτέμβριο. Δήλωσε ο Ιρανός ηγέτης ότι η τρέχουσα ομάδα που προκαλεί αναταραχή, η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ, δεν θα αντέξει για πολύ. Αναφερόμενος στη στρατιωτική εμπλοκή της χώρας του Ιράν, τόνισε ότι χωρίς τον ενεργό ρόλο του Συριακού στρατού, μία επέμβαση του Ιράν δεν θα μπορούσε να σταθεί τόσο επιχειρησιακά όσο και στην κοινή γνώμη. Λέει δηλαδή δεν μπορούσαμε εμείς να αντιμετωπίσουμε μόνοι μας. Έπρεπε να πρωταγωνιστήσει ο Συριακός στρατός και εμείς υποβοηθητικά. Επίσης είπε, αυτό που συνέβη στη Συρία είναι αποτέλεσμα μιας κοινής συνωμοσίας των ΗΠΑ και το Ισραήλ. Μία γειτονική χώρα της Συρίας, την Τουρκία λέει, αλλά δεν την κατονόμασε, έχει διαδραματίσει σημαντικό ρόλο, όμως οι κύριοι συνωμότες και οι εγκέφαλοι πίσω από την επιχείρηση είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και το σιωνιστικό καθεστώς. Υπάρχουν σαφείς ενδείξεις που δεν αφήνουν περιθώρια αμφιβολίας. Σύμφωνα με την Washington Post, το Κίεβο είχε στείλει 20 χειριστές μη επανδρωμένων αεροσκαφών και περίπου 150 μη επανδρωμένα αεροσκάφη FPV για να βοηθήσουν τους τρομοκράτες να απομακρύνουν τον Άσαντ από την εξουσία. Η Ουκρανία στη Συρία. Ένας Ιρανός στρατιωτικός σύμβουλος που επέστρεψε από τη Συρία χθες στο Ιράν. Προσέξτε τη δήλωση. Προειδοποιήσαμε τους Σύρους για την επικείμενη επίθεση 3 μήνες πριν ξεκινήσει. Είναι ο Αμίρ Χουσεΐν Χατζή Ναζίρι. Ήμασταν σε επιφυλακή 3 μήνες πριν από τα γεγονότα, καθώς λάβαμε πληροφορίες ότι ο εχθρός σχεδίαζε επίθεση στο Χαλέπι από την κατεύθυνση του Ιντλίμπ. Αυτή η περιοχή έγινε το κέντρο συγκέντρωσης όλων των ένοπλων σχηματισμών που υποστηρίζουν το Ισραήλ και η Τουρκία. Ενημερώσαμε σχετικά την Συριακή πλευρά για αυτά που συνέβαιναν. Τη δεύτερη μέρα της επίσκεψης του Άσαντ στη Ρωσία ξεκίνησε η μάχη στο Χαλέπι. Διάφορες μονάδες του Συριακού στρατού υποχώρησαν χωρίς αντίσταση και μόνο σιητικές δυνάμεις άρχισαν να πολεμούν.
Τέτοια υποχώρηση των Σύρων δεν έχουμε ξαναδεί. Όλος ο εξοπλισμός της Συριακής Ένοπλης Αντιπολίτευσης ήταν αμερικανικής κατασκευής. Το 2015 πολεμήσαμε στη Συρία εναντίον αντιπάλων που είχαν μόνο σκισμένα τζιν και καλασνίκοφ στα χέρια τους. Τώρα τους είδαμε με επαγγελματικό στρατιωτικό εξοπλισμό και με αμερικανικά όπλα. Ο εξοπλισμός τους είχαν και τεθωρακισμένα, υποδεικνύοντας μακροχρόνια προετοιμασία για μάχη. Η Συρία δεν ήταν δική μας για να διαπραγματευτούμε εμείς. Πήγαμε εκεί για να σταματήσουμε τον εχθρό μας 2.000 χιλιόμετρα μακριά από τα σύνορα του Ιράν, διασφαλίζοντας την ασφάλεια του λαού μας. Το μέλλον θα δείξει τι θα γίνει με την κατάσταση στη Συρία. Υπάρχει ένας λογαριασμός στο X, το The US Army in Rojava, που αναφέρει σήμερα: θα επιστρέψουμε στο Κομπάνι πολύ σύντομα. Το πνεύμα αυτής της πόλης και των ανθρώπων της μένει πάντα μαζί μας. Μέχρι τότε μείνετε δυνατοί. Από το Κομπάνι και από τη Μέμπετς αποσύρθηκαν οι Αμερικανοί και από τις άλλες πόλεις μετά από εντολή του Τραμπ. Θεωρήθηκε τότε η μεγάλη προδοσία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής στους Κούρδους και τότε παραιτήθηκε εξ αυτού του λόγου ο Τζον Πόλτον, σύμβουλος εθνικής ασφάλειας του Τραμπ τότε. Δορυφορική φωτογραφία σημερινή δείχνει ότι ο ρωσικός στολίσκος της Μεσογείου που είχε έδρα την ναυτική βάση στην Ταρτούς έφυγε από τη βάση και τα πλοία βρίσκονται 8 με 15 χιλιόμετρα έξω από τις ακτές, έξω από τη βάση, διασκορπισμένα έξω από το λιμάνι της Ταρτούς. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με το Ισραήλ. Σημαντικό θέμα, πολύ σημαντικό θέμα. Όχι, πρέπει να τελειώνουμε. Λοιπόν, οι Ισραηλινές δυνάμεις παραδέχτηκαν για πρώτη φορά ότι τα στρατεύματά τους επιχειρούν πέρα από την αποστατικοποιημένη ουδέτερη ζώνη στα υψίπεδα του Γκολάν. Χθες μας έλεγαν ότι δεν είναι. Εμείς σας είπαμε ότι υπάρχουν 3 ταξιαρχίες και ένα σύνταγμα. 2 ταξιαρχίες πεζικού, 1 τεθωρακισμένη ταξιαρχία και ένα σύνταγμα ειδικών δυνάμεων στο έδαφος της Συρίας, τα οποία προσπαθούν να δημιουργήσουν μια ζώνη ασφαλείας, φτάνοντας ίσως μέχρι και το δρόμο που συνδέει τη Βηρητό με τη Δαμασκό, για να κόψουν τους οδικούς άξονες μέσω των οποίων δυνητικά μπορούν να μεταφερθούν όπλα από το έδαφος της Συρίας στο Λίβανο και άρα στη Χεσμολάχ. Τώρα, ποιοι είναι οι στόχοι του Ισραήλ στη Συρία? Πρώτον, να δημιουργηθεί μια καντονοποιημένη Συρία, η οποία δεν θα αποτελεί πρόβλημα ασφάλειας, δεν θα απειλεί το Ισραήλ. Να είναι ασταθής και να είναι επιρρεπής σε εσωτερικές συγκρούσεις. Να υπάρχει διακοπή της εδαφικής συνέχειας του λεγόμενου άξονα της αντίστασης. Δηλαδή να μην μπορεί το Ιράν να χρησιμοποιεί την Συριακή επικράτεια, το έδαφος της Συρίας, για να επικοινωνεί με τη Χεσμολάχ για διάφορους λόγους, μεταξύ αυτών και η αποστολή οπλικών συστημάτων και πυρομαχικών. Να απομονωθεί η Χεσμολάχ. Συνδέεται αυτός ο στόχος. Άρα από θαλάσσες ελέγχουν ό,τι πάει στο Λίβανο. Εάν την απομονώσουν και από τη Συρία, πλέον η Χεσμολάχ εκ των πραγμάτων θα απομονωθεί και θα αποδυναμωθεί. Άλλος στόχος του Ισραήλ: να μονιμοποιήσουν, παύλα νομιμοποιήσουν και να διευρύνουν την κατοχή τους στον Γκολάν. Ήδη πήραν το όρος Ερμών, 2.814 μέτρα υψόμετρο, τεράστιο βουνό, χιονοσκεπές αρκετούς μήνες, πηγή υδάτινων πόρων και στην δυτική και στην ανατολική πλευρά. Όλους τους υδάτινους πόρους τους παίρνει το Ισραήλ και θα τους διαχετεύσει στο Ισραηλινό έδαφος. Και φυσικά με όλα αυτά κεντρικός στόχος, στρατηγικός στόχος, να μην είναι δυνατή η ανάδειξη ενός ισχυρού γείτονα, της Συρίας δηλαδή, που θα απειλήσει θα είναι σε θέση να απειλήσει τις επόμενες δεκαετίες το Ισραήλ. Και γι' αυτό το λόγο να πούμε ότι κατέστρεψαν και τα πλοία του στόλου. Δηλαδή είχαμε τελικώς, προσέξτε, μιλάμε για 480 αεροπορικά πλήγματα.
κατέστρεψαν πάνω από το 80% των κυρίων οπλικών συστημάτων και πυρομαχικών των Συριακών ενόπλων δυνάμεων, στρατό, ναυτικό, αεροπορία. Δηλαδή, αεροπορικές βάσεις, αεροσκάφη, στρατιωτικά, ελικόπτερα, στρατιωτικά, ραντάρ, κεραίες, αντιπυραυλικά, αντιαεροπορικά συστήματα, αποθήκες πυρομαχικών, στρατηγία σωμάτων στρατού, ταξιαρχηγών, ακόμα και συνταγμάτων. Και 15 σκάφη του πολεμικού ναυτικού της Συρίας τα κατέστρεψε το Ισραηλινό πολεμικό ναυτικό. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτά, εφόσον έχουν καταστραφεί και δεδομένες της τραγικής κατάστασης οικονομίας της Συρίας, αυτά για να ανασυγκροτηθούν θα απαιτηθούν δεκαετίες. Και δεδομένων και των αδυναμιών, των ιστορικών αδυναμιών που έχει η Συρία, όντως ο στρατηγικός στόχος να αποτραπεί η ανασυγκρότηση της Συρίας σε βαθμό που να αποτελέσει στρατηγική απειλή για το Ισραήλ, αυτός ο στόχος για τις επόμενες 2-3 δεκαετίες εκτιμώ και εγώ ότι θα εκπληρωθεί. Αίγυπτος, Κατάρ και Σαουδική Αραβία καταγγέλουν το Ισραήλ για την κατάληψη εδαφών της Συριακής επικράτειας. Λοιπόν, αυτά και με το Ισραήλ. Η Χεσμολάχ του Λιβάνου εξέφρασε την ελπίδα ότι οι νέοι ηγέτες της γειτονικής Συρίας θα αποτρέψουν την Ισραηλινή κατοχή της γης τους, που ήδη είπαμε ότι έφτασαν 25 χιλιόμετρα από την Δαμασκό. Ελπίζουμε να δούμε τη Συρία να σταθεροποιείται και να πάρουμε μια σταθερή θέση ενάντια στην Ισραηλινή κατοχή, αποτρέποντας παράλληλα την ξένη παρέμβαση στις υποθέσεις της. Δηλαδή, καταστράφηκε η Συρία εξαιτίας της σχέσης με τη Χεσμολάχ και με το Ιράν και τώρα την καλούν να συνεχιστεί η καταστροφή. Ο Μπλίνκεν την Παρασκευή θα συναντηθεί με το Φιντάν. Είπαμε, θα συζητήσουν και το θέμα το κουρδικό. Είναι πολύ μεγάλο θέμα, τεράστιο θέμα. Να δούμε πώς θα διαχειριστούν οι ΗΠΑ την πρόθεσή τους να κρατήσουν τους Αμερικανούς στρατιώτες στη Ροζάβα, ίσως και να τους στείλουν και στο Κομπάνι, όπως είπαμε, και στο Κάμισλι, για να αποτρέψουν έτσι την σχεδιαζόμενη εισβολή της Τουρκίας στη Ροζάβα. Σχετική δήλωση είχαμε και από τον Τζον Κίρμπι και από τον Τζέικ Σάλιβαν, που είναι υπέρ των Κούρδων δηλαδή. Σας είπαμε για τον Γκορίλα ότι πήγε για να στηρίξει τους Κούρδους. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για σήμερα. Έχουμε και άλλα πράγματα, έχει φύγει ο χρόνος. Όμως θεωρώ ότι είπαμε πολύ σημαντικές πληροφορίες που σχετίζονται με την κατάσταση στη Συρία, από την πορεία της οποίας αυτής της κατάστασης εξαρτάται η εθνική ασφάλεια της Κυπριακής Δημοκρατίας και της Ελλάδας. Πρέπει οπωσδήποτε, αν μπορούμε να ασκήσουμε επιρροή στις ΗΠΑ και σε όποιον άλλον πλην Τουρκίας, στο Σύνταγμα που θα ψηφιστεί, θα εγκριθεί και από τους πολίτες, να δίνεται η αυτονομία στις εθνικές και θρησκευτικές μειονότητες της Συρίας. Εάν δεν επιτευχθεί αυτό, η Συρία οδηγείται στον Μεσαίωνα και θα μετατραπεί σε ένα νέο σφαγείο, όπως το Αφγανιστάν, το Ιράκ και η Λιβύη. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε απόψε. Μας έφυγε και ο χρόνος. Καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.